Ολοκληρώνω με κάποιες προτάσεις που υπάρχουν σε έναν κατάλογο με νοητικές αιτίες για τα προβλήματα των ασθενειών. Και για το θύμα Αδένα αναφέρει το εξής, ότι είναι ο κύριος Αδένας του ανοσοποιητικού συστήματος και όταν τα πράγματα δεν πηγαίνουν καλά, σημαίνει ότι νιώθω επίθεση από τη ζωή. Είναι το αντίθετο της εμπιστοσύνης. Εμπιστεύομαι που είπαμε. Έμφυτη εμπιστοσύνη. Σημαίνει ότι οι άλλοι είναι έξω και θέλουν να μου κάνουν κακό. Δηλαδή το περιβάλλον είναι πάντοτε για μας αρνητικό. Έτσι το καταγράφουμε. Υπάρχουν πολλά τέτοια άτομα τα οποία δυστυχούν εστιαζόμενα στο πρόβλημα που μπορεί να τους παράξει το περιβάλλον και καταλήγουν να παράγουν πρόβλημα τα ίδια στον εαυτό τους. Και στη συνέχεια γίνονται και αλυσιδωτές καταστάσεις με το περιβάλλον. Τώρα ποια είναι η θετική ιδέα επάνω σε αυτό? Είναι ότι οι σκέψεις αγάπης που κάνω, βλέπετε, είναι σκέψεις αγάπης και όχι σκέψεις φόβου για τις επιθέσεις που θα συμβούν και που ίσως και αν. Και ακόμη και αν είναι πραγματικότητα το ότι είναι επιθετικό το περιβάλλον, το να εστιαστεί στους πνευματικούς τους πινθύρες, σε βγάζει από την επαφή με τη διάσταση του ηλιακού τους πλέγματος. Και σε εισάγει μέσα σε εκείνο το δικό σου δίκτυο σπινθύρων, το οποίο σε τροφοδοτεί και το οποίο σε βοηθάει, ενώ είσαι μέσα στο προβληματικό περιβάλλον, να βρίσκεσαι εκτός και να μπορείς να χειριστείς την κατάσταση. Εδώ λοιπόν λέει, οι σκέψεις αγάπης που κάνω διατηρούν δυνατό το ανοσοποιητικό μου σύστημα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και για όλα τα αυτοάνοσα. Γιατί υπάρχει μια μεγάλη επιθυμία στην σημερινή πραγματικότητα παγκόσμια, όπου πάρα πολλές αρρώστιες είναι αυτοάνωσες. Δηλαδή το ανοσοποιητικό δεν λειτουργεί καλά. Η λύση είναι πάντοτε μια φυσική υποστήριξη για να ανταπεξέλθει ο οργανισμός άμεσα και μακροπρόθεσμα για να λειτουργήσει όλο αυτό, το οποίο φροντίζουμε να διατηρούμε σε καλή κατάσταση ώστε να υπάρχει και αφού κάνουμε μια χ-διαδρομή. Επικεντρωνόμαστε πνευματικά, αλλάζουμε τους αιθέρες, ενεργοποιείται ο θύμος Αδύν, δείχνουμε εμπιστοσύνη στη ζωή, έτσι ξεκινάμε. Δηλαδή αγωνιζόμαστε με εμπιστοσύνη στη ζωή, δεν αγωνιζόμαστε με την πεποίθηση ότι ο αγώνας μας είναι μάταιος και ότι έχουμε ήδη υποταχθεί στο πρόβλημα και είναι μοιραίο και τέτοια. Αυτές οι λέξεις δεν υπάρχουν για το θύμο Αδένα. Ο θύμος Αδένας φέρνει χρυσοφόρο ενέργεια, την μοιράζει στο αίμα και στα κύτταρα. Και άρα είναι η επόμενη πρόταση, είμαι ασφαλής μέσα και έξω, εννοεί μέσα στο σύστημά μου το οποίο πιθανό να παράγει κάποια προβλήματα, είμαι ασφαλής γιατί το ανοσοποιητικό μου αντιδρά όπως πρέπει και είμαι και ασφαλής και έξω για ό,τι επίθεση υπάρχει, μπορώ να το αντιμετωπίσω. Και η τελευταία πρόταση, θεραπεύω τη ζωή μου με αγάπη. Σας δίνω τις προτάσεις αυτές να τις επεξεργαστείτε, όπως και πολλά άλλα σημεία τα οποία αναφέραμε και τα οποία είναι άξια προσοχής. Θα μου άρεσε πάρα πολύ να δω να υπάρχει αλλαγή στη στάση μας απέναντι στο τι σημαίνει αυτεξούσιο. Αυτό, να το εισάγουμε στον οργανισμό μας και να παράγουμε αυτή τη διάδραση με τους αιθέρες που εφελκύουμε, να μας αλλάξουμε και να ενεργοποιηθούμε σε μια νέα γέννηση. Ο θύμος Αδένας λέγεται και αστέρι της Βιθλεέμ.
διότι είναι, λέει, το άστρο πάνω από τη φάτνη όπου γεννιέται ο Χριστός, και το σπήλαιο και η φάτνη είναι το στέρνο και η καρδιά. Εμείς ως μικροί Χριστοί γεννιόμαστε στην καρδιά μας, είναι η γέννηση του πνευματικού σπινθήρα, κάτω από το φως του άστρου της Βιθλεέμ,